Προσοχή, αυτό το βίντεο είναι καθαρά κωμικό και δεν θέλω να προσβάλλω και να θίξω κανέναν. Ο Εφ είναι ένας χωρισμένος πατέρας που τον άφησε η γυναίκα του με πάρα πολλά χρόνια γάμου. Έχει δύο γιους, τον Βαγγέλη και τον Ιππάρα Καταμόλη. Όμως υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα με τον κύριο Εφ. Είναι πολύ ομοφοβικός και μισεί τις πούστιδες. Ωραία φίλε, δεν μπορώ με αυτούς τους πούστιδες ώρες με έχουν κάνει να τους συχαίνομαι. Δεν αντέχονται αυτοί οι παλιοπούστιδες. Ελάτε εδώ μαλακιστήρια, σας έφτιαξα φαγητό. Φαγητό. Αυτές τις ημέρες νιώθω ότι δεν είμαι άντρας και θέλω να αλλάξω, να γίνω τελικό. Αλλά φοβάμαι τον πατέρα και νομίζω ότι θα με πυροβολήσει. Εγώ τι να πω ρε φίλε, εδώ η ζωή είναι πολύ μίζερη. Είμαι με τους νευρονυπώτες εκεί το Χουντ και έμαθα ότι ο αδερφός μου θέλει να γίνει αδερφή. Τώρα δεν ξέρω πώς να το πω αδειόδος, δηλαδή μπορώ να το δει και έβγαλε μια καραμπίνα για να τον πυροβολήσει ή απλά να τσιλάρει στο οποίο εντάξει δεν πειράζει. Αποτυχημένος είμαι, αποτυχημένος φύγει και ο γιος μου. Έχουμε άλλη μια ευκαιρία. Τα πράγματα όμως δυσκόλεψαν για αυτή την οικογένεια, καθώς ο Βαγγέλης τελικά γίνει Ευαγγελία. Το μόνο θέμα είναι ότι ο γέρος δεν ήξερε γι' αυτό, αλλά ούτε και ο αδερφός του. Οπότε δεν ξέρουν τι έχετε. Μικρή αδερφή, έλα εδώ. Τι έγινε αδερφ, τι σκατά είναι αυτό ρε φίλε, Έκοψε το μου, αλλά δεν ξέρω πώς θα το πάρει πατέρα. θα σε σκοτώσει ρε βρε καθυστερημένο. Τώρα να σε πω καθυστερημένη ιδέα δεν έχω. Λοιπόν, Με λέγε με άψολε. θα σε κρύψω στο πατάρι και όταν έρθει ο γέρος απλά θα... Παιδιά, γύρισα σπίτι. Αγόρι μου, βρήκες κοπέλα. Παπά, αυτός είναι ο Βαγγέλης. Ξαναπες το. Αυτός είναι ο γιος σου ο Βαγγέλης. Λοιπόν, παλιοπούστρα, έχεις 10 δεύτερα να φύγεις από το σπίτι πριν σου ανατινάξω τα μυαλά. Φύγε τώρα. Τα πράγματα για την οικογένεια ήταν σούρα. Με τα 2 από τα 3 μέλη να είναι νεκρά, ο μικρός Παρακεταμόλης το γύρισε στο έγκλημα. Καλησπέρα friends. Ναι γρυπώτες εδώ. Γυρίσαμε μάλλον έναν όμηρο. Να μου πεις, γιατί τι κάνετε ένα χρόνο. Πού είναι ο όμηρος. Είναι λίγο δύσκολο να βρεις αφιτάνη σαν αυτό. Οπότε μας πήρε λίγο καιρό. Τέλος πάντων, τελευταία λόγια πριν ζήσεις αλήτη. Να ζήσει η Τουρκία. Μια ζωή στο τσιχάνι! Κάντε μου subscribe στο YouTube, θα ανεβάσω παραπάνω βίντεο as well. Κάντε μας follow στο TikTok, γιατί χρειαζόμαστε περισσότερα λεφτά. Και ναι, αυτό ήταν.